breakfast. Τι κάνεις Αντρέα, breakfast? Κάνω breakfast at Tiffany's. Ευχαριστώ. Το λίγο. Πού δεν έχω στολή, αλλά δεν έχω μείνει στολή, έχουμε πολιτικά. Τούτο και να το βάλεις. Raw veg. Raw. Ακούεις το... Πού το είπες? Ακούεις... Πονδύρ. Δίλμα. Τσάι. Να πέσουν, να πέσουν. Α, πέσουν, να πέσουν. Lager. Unsere du. Kosher. Kosher? Kosher Krager. Kosher Krager? Vorrei mi puto babuino, vai puto verde. Babuino. Un babuino? Δεν πάνε σε πράγματα. Έχει και κοντό καροτούθκια, έχει και κοντό. Ωραία. Το σκετονέτο. Onda, crack, crack, Crack.